Το κεφίρ δεν είναι απλώς ένα ακόμη ρόφημα που έχει υποστεί ζύμωση. Είναι μια ζωντανή τροφή, πλούσια σε ωφέλιμα βακτήρια και βιοδραστικές ενώσεις, που τα τελευταία χρόνια έχει τραβήξει το ενδιαφέρον της επιστημονικής κοινότητας, ιδιαίτερα για τη δράση του στην υγεία του ύπατος. Μπορεί ένα τόσο απλό καθημερινό ρόφημα να επηρεάσει τη λειτουργία του σηκωτιού και αν ναι, με ποιον τρόπο? Σε αυτό το βίντεο θα δούμε αναλυτικά γιατί το κεφίρ θεωρείται ευεργετικό για το σηκώτη, πώς η κατανάλωση ζυμωμένων τροφίμων ωφελεί συνολικά την υγεία, ποιες είναι οι συχνότερες ερωτήσεις σχετικά με την κατανάλωση κεφίρ και ποιες πρακτικές συμβουλές χρειάζεται να γνωρίζετε πριν το εντάξετε στην καθημερινότητά σας. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Το κεφίρ παρασκευάζεται από κόκκους κεφίρ, μικρούς, ζωντανούς κόκκους που μοιάζουν σε σχήμα και χρώμα με μικρά μπουκετάκια κουνουπιδιού. Το ζυμωμένο ρόφημα κεφίρ παρασκευάζεται παραδοσιακά με την προσθήκη αυτών των κόκκων σε γάλα, ζωικό ή φυτικό, και αφήνεται να ζυμωθεί για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Μέσα στους κόκκους υπάρχει μια ιδιαίτερη ένωση που ονομάζεται κεφιράνη. Η κεφιράνη είναι αυτή που υποστηρίζει τη διαδικασία της ζύμωσης και συμβάλλει καθοριστικά στη διαμόρφωση της τελικής υφής του προϊόντος. Υπάρχει επίσης και μη γαλακτοκομική εκδοχή. Όταν οι κόκκι κεφίρ προσθεθούν σε διάλειμμα ζάχαρης και νερού, παράγεται αυτό που είναι ευρέως γνωστό ως κεφίρ νερού. Κατά τη διαδικασία της ζύμωσης αναπτύσσονται ωφέλιμα βακτήρια και στελέχη ζύμης. Παράλληλα, η κεφιράνη ενισχύει τις ευεργετικές ιδιότητες του ροφήματος. Και πέρα από τα γενικά ωφέλη που προσφέρουν τα τρόφιμα που έχουν υποστεί ζύμωση, το κεφίρ θεωρείται ένα εξαιρετικό ρόφημα για την υποστήριξη και προώθηση της υγείας του ύπατος. Γιατί το κεφίρ είναι καλό για το ύπαρ? Ακολουθούν ορισμένοι λόγοι για τους οποίους το κεφίρ θεωρείται ευεργετικό για την υγεία του ύπατος. 1. Συμβάλλει στη βελτίωση της λιπόδους νόσου του ύπατος. Το κεφίρ φαίνεται να υποστηρίζει την υγεία του ύπατος, συμβάλλοντας στη μείωση του λιπόδους ύπατος και του σχετικού βάρους του σε σχέση με το συνολικό σωματικό βάρος. Μελέτες έχουν δείξει ότι το κεφίρ μπορεί να μειώσει όχι μόνο το συνολικό σωματικό βάρος, αλλά και τη συσσόρευση λίπους στο ύπαρ. Σε πειραματικά μοντέλα, ποντίκια που κατανάλωναν κεφίρ καθημερινά για 4 εβδομάδες παρουσίασαν μείωση στη δραστηριότητα της σύνθεσης λίπους. Παράλληλα, παρατηρήθηκε αναστολή της δράσης συγκεκριμένων ηπατικών ενζύμων, γεγονός που συνέβαλε στη μείωση των τριγλικεριδίων και της χολυστερόλης στο ύπαρ. Η ιδιότητα αυτή θεωρήθηκε ιδιαίτερα χρήσιμη για τη διαχείριση της μη αλκοολικής λιπόδους νόσου του ύπατος, γνωστής ως NAFLD. Πρόκειται για μια κατάσταση που, εάν δεν αντιμετωπιστεί, μπορεί να συνδεθεί με παχυσαρκία, αντίσταση στην ινσουλίνη και περαιτέρω μεταβολικές διαταραχές. Πιο πρόσφατες μελέτες εξέτασαν επίσης την επίδραση του κεφίρ στη μη αλκοολική στεατοϊπατίτιδα ή NASH, μια πιο επιθετική μορφή της NAFLD. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι το κεφίρ μείωσε τη φλογμονή στο ύπαρ και επιβράδυνε την εξέλιξη της νόσου. 2. Αυξάνει τη δράση των αντιοξυδωτικών στο ύπαρ. Το κεφίρ, όπως και άλλα τρόφιμα που έχουν υποστεί ζύμωση, διαθέτει σημαντική αντιοξυδωτική ικανότητα. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να συμβάλλει στην προστασία των κυττάρων από τις βλαβερές αλλαγές που προκαλούνται από τις ελεύθερες ρίζες. Υπάρχουν ενδείξεις ότι το κεφίρ ενισχύει τη δραστηριότητα των αντιοξυδωτικών ενζύμων, ιδιαίτερα στις διαφορετικές δομές του ύπατος. Χάρη σε αυτήν την ιδιότητα, το κεφίρ ενδέχεται να προστατεύει το ύπαρ από βλάβες που σχετίζονται με τη λήψη φαρμάκων ή την έκθεση σε άλλες επιβλαβείς ουσίες. Πώς ωφελεί την υγεία η κατανάλωση ζυμωμένων τροφίμων?
Η ζύμωση αρχικά χρησιμοποιήθηκε ως μέθοδος διατήρησης των τροφίμων καθ' όλη τη διάρκεια του έτους, αλλά και ως τρόπος ενίσχυσης της γεύσης τους. Κατά τη διαδικασία της ζύμωσης αυξάνονται οι γαλακτοβάκυλοι, τα βακτήρια του γαλακτικού οξέως, τα οποία ευθύνονται σε μεγάλο βαθμό για τα πολλαπλά ωφέλη που προσφέρουν τα ζυμωμένα τρόφιμα στην υγεία. Μεταξύ αυτών των ωφελών περιλαμβάνονται η μείωση της αρτηριακής πίεσης, η βελτίωση της ποικιλομορφίας των βακτηρίων του εντέρου, η αντιοξειδωτική δράση και η προστασία των κυττάρων από τις ελεύθερες ρίζες, η πρόληψη λοιμόξεων μέσω αντιμικροβιακής δράσης, η καλύτερη διαχείριση των επιπέδων σακχάρου στο αίμα, η μείωση της φλεγμονής στο σώμα και η μείωση του σχηματισμού λιπαρών πλακών στα αιμοφόρα αγγεία. Συχνές ερωτήσεις σχετικά με την κατανάλωση κεφίρ. Πρέπει κάποιος να αποφεύγει το κεφίρ? Το κεφίρ είναι μια ισχυρή τροφή που έχει υποστεί ζύμωση και η υπερκατανάλωσή του μπορεί να προκαλέσει φούσκωμα ή διάρρεια. Σε αυτή την περίπτωση, μειώστε ή διακόψτε προσωρινά την κατανάλωση. Μπορείτε να αυξήσετε σταδιακά την ποσότητα καθώς ο οργανισμός σας αναπτύσσει ανοχή. Μπορώ να αρωματίσω το κεφίρ με άλλα συστατικά? Ναι, η προσθήκη τροφών όπως φράουλα, πεπόνι, κρεμμύδι, μάραθο ή καρότο μπορεί να βελτιώσει τη γεύση και το άρωμα του κεφίρ, ενώ παράλληλα να ενισχύσει την αντιοξειδωτική του ικανότητα. Ποιος τύπος κεφίρ είναι καλύτερος για το σηκώτη, κεφίρ γάλακτος ή κεφίρ νερού? Τα ωφέλη του κεφίρ οφείλονται κυρίως στη διαδικασία της ζύμωσης, η οποία είναι εξίσου ωφέλιμη και στους δύο τύπους. Το κεφίρ γάλακτος περιέχει επιπλέον θρεπτικά συστατικά από το γάλα. Ωστόσο, αν είστε χορτοφάγος ή vegan, μπορείτε να επιλέξετε κεφίρ νερού. Ποιο κεφίρ είναι κατάλληλο για άτομα με δυσανεξία στη λακτόζη? Το κεφίρ νερού ή το κεφίρ που παρασκευάζεται με φυτικά γάλατα αποτελεί καλή επιλογή για άτομα με δυσανεξία στη λακτόζη. Μπορεί η κατανάλωση κεφίρ να προκαλέσει κόπωση ή πόνο στο στομάχι? Εάν καταναλώσετε κεφίρ για πρώτη φορά, ενδέχεται να εμφανίσετε κράμπες ή ήπια γαστρεντερική δυσφορία. Αυτό συνδέεται με την αλλαγή στην ποικιλομορφία της εντερικής μικροχλωρίδας, η οποία χρειάζεται μερικές ημέρες για να προσαρμοστεί. Σε αυτή την περίπτωση, μειώστε την ημερήσια ποσότητα. Ξεκινήστε με περίπου 1/4 του φλιτζανιού ή και λιγότερο και αυξήστε σταδιακά την ποσότητα με την πάροδο του χρόνου. Επιπλέον, αποφύγετε να ξεκινήσετε την κατανάλωση κεφίρ εάν πάσχετε από οξεία λίμωξη ή κάποια ενεργή ασθένεια. Πρακτικό συμπέρασμα. Το κεφίρ είναι μια ισχυρή τροφή που έχει υποστεί ζύμωση και παρασκευάζεται με την προσθήκη κόκκον κεφίρ είτε σε γάλα είτε σε διάλειμμα ζάχαρης. Πρόκειται για ένα ρόφημα με πολλαπλούς ρόλους στο σώμα. Ωστόσο, η συμβολή του στη διαχείριση της υγείας του ύπατος φαίνεται να ξεχωρίζει. Μελέτες δείχνουν ότι το κεφίρ μπορεί να μειώσει τη χολυστερόλη και τα τριγλικερίδια στο ύπαρ. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό για τη μείωση του λιπόδους ύπατος και των επιπτώσεων που σχετίζονται με αυτό, όπως η αύξηση βάρους, η αντίσταση στην ινσουλίνη και ο διαβήτης. Παράλληλα, ενισχύει τη δραστηριότητα των αντιοξειδωτικών ενζύμων στο ύπαρ, τα οποία διαδραματίζουν προστατευτικό ρόλο. Τα ένζημα αυτά συμβάλλουν στην προστασία των υπατικών κυττάρων από βλάβες που προκαλούνται από τις ελεύθερες ρίζες. Σημαντικό. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για το κεφίρ, πώς παρασκευάζεται σωστά, πώς καταναλώνεται και τι πρέπει να προσέξετε, στο κανάλι μας υπάρχει αναλυτικό βίντεο αποκλειστικά αφιερωμένο σε αυτό το θέμα. Ο σύνδεσμος για το συγκεκριμένο βίντεο βρίσκεται κάτω στην περιγραφή. Και επειδή σε αυτό το βίντεο αναφερθήκαμε και σε άλλα τρόφιμα με σημαντικές ιδιότητες όπως ο μάραθος, οι φράουλες και άλλα σχετικά συστατικά, να σας ενημερώσω ότι στο κανάλι μας υπάρχουν ξεχωριστά βίντεο που τα αναλύουν διεξοδικά. Πάρτε μια γεύση και όπως πάντα όλοι οι σχετικοί σύνδεσμοι για αυτά τα βίντεο βρίσκονται επίσης κάτω στην περιγραφή.